Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξετε αυτό το υπέροχο λιμοντσέλο. Είναι το γνωστό λικέρ με πολύ έντονο άρωμα λεμονιού, το οποίο όμως δεν έχει όξινη γεύση, δεν είναι ξινό και το οποίο έχουμε συνηθίσει να μας σερβίρουν σε καλά ιταλικά εστιατόρια στο τέλος ενός γεύματος ή δείπνου, με δεδομένο ότι έχει και χωνευτικές ιδιότητες. Είναι κάτι πάρα πολύ απλό και εύκολο. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας και για να δούμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε ένα υπέροχο σπιτικό λιμοντσέλο. Με την ευκαιρία θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας καμπανάκι να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, με τα like, με τα σχόλια που μας γράφετε και με την κοινοποίηση του συνδέσμου του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, γιατί με αυτόν τον τρόπο μας υποστηρίζετε κυρίως ψυχολογικά και μας δίνετε το έναυσμα και το κίνητρο για να συνεχίσουμε αυτό που κάνουμε. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με 8 έως 9 ωραία ακέρωτα λεμόνια που θα πάρουμε το εξωτερικό, τη φλούδα. Προσοχή, θέλουμε μόνο το γυαλιστερό κομμάτι που περιέχει τα αιθέρια έλαια και όχι το άσπρο τμήμα που βρίσκεται ακριβώς από κάτω. Αυτό λοιπόν μπορούμε να το κάνουμε είτε με έναν αποφλιωτή παίρνοντας το εξωτερικό, είτε με τον τρίφτη τρίβοντας το λεμόνι, ώστε να πάρουμε, βλέπετε, το ξύσμα χωρίς να πάρω το άσπρο. Ολοκληρώσαμε λοιπόν με το πρώτο λεμόνι. Θα συνεχίσουμε ακριβώς την ίδια διαδικασία και με τα υπόλοιπα 8. Το ξύσμα μας λοιπόν είναι έτοιμο. Υπενθυμίζω ότι θα μπορούσατε να έχετε πάρει την φλούδα με έναν αποφλιωτή αντί να τρίψετε τα λεμόνια, και θα χρειαστούμε ένα μεγάλο βάζο καθαρό, αποστηρωμένο, μέσα στο οποίο θα βάλουμε το ξύσμα του λεμονιού, θα προσθέσουμε μέσα στο βάζο 150 γραμμάρια ζάχαρη και τώρα θα προσθέσουμε μέσα στο βάζο 700 μιλιλίτρα αλκοόλης, δηλαδή είτε αλκοόλ για ποτοπηλιά είτε τσίπουρο χωρίς όμως γεύση, δηλαδή χωρίς γλυκάνισο ή οτιδήποτε άλλο, είτε βότκα όπως θα βάλω εγώ, είτε τζιν. Ξαναλέω λοιπόν 700 μιλιλίτρα, 700 κυβικά εκατοστά αλκοόλ. Θα κλείσουμε το βάζο και λίγο θα το ανακοιμήσουμε αυτό εδώ. Θα τοποθετήσουμε το βάζο σε ένα εσωτερικό σκιερό μέρος, παραδείγματος χάρη σε κάποιο ντουλάπι της κουζίνας, για 30 ημέρες. Προσοχή εδώ,
Κάποιοι λένε για 3 μέρες, για 5 μέρες, για μία εβδομάδα. Ναι, και πάλι θα φτιάξετε λιμοντσέλο. Όμως η τυπική αυθεντική Ιταλική συνταγή λέει για 30 ημέρες. Εγώ μπορώ να σας πω ότι και στις 15 μέρες θα έχετε πάλι ένα καλό αποτέλεσμα. Αν όμως μπορείτε να το αφήσετε 30 ημέρες, καλό είναι να το αφήσετε για 30 ημέρες. Μετά λοιπόν από αυτές τις 15 ή 30 ημέρες θα σας δείξω πώς θα είναι η βότκα μας αρωματισμένη και χρωματισμένη και πώς θα γίνει η διαδικασία της διήθησης και η ανάμιξη με το σιρόπι που θα φτιάξουμε. Εδώ έχουμε μια μικρή κατσαρόλα μέσα στην οποία θα προσθέσουμε 500 γραμμάρια ζάχαρη και 400 γραμμάρια νερό. Και θα τοποθετήσουμε την κατσαρόλα μας πάνω στην εστία, όπου θα φέρουμε σε βρασμό για 1 λεπτό και στη συνέχεια θα σβήσουμε την εστία και θα αφήσουμε το σιρόπι πάνω στην εστία μέχρι να έρθει σε θερμοκρασία δωματίου. Το σιρόπι, όπως βλέπετε, έχει έρθει σε πλήρη βρασμό, οπότε σβήνω την εστία και θα το αφήσω μέχρι να έρθει σε θερμοκρασία δωματίου. Εδώ έχουμε το δοχείο στο οποίο είχαμε βάλει το λεμόνι με τη βότκα και το είχαμε αφήσει σε ένα ντουλάπι της κουζίνας για να γίνει η εκχύληση για 6 εβδομάδες. Επαναλαμβάνω, μπορείτε να αφήσετε να γίνει η εκχύληση για 15 μόνο μέρες, όμως ιδανικά θα το αφήσετε για 4 με 6 εβδομάδες. Ανοίγω λοιπόν, μοσχομυρίζει λεμόνι και αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι το κρύο πλέον σιρόπι, θα το προσθέσουμε στη γυάλα μας. Θα κλείσουμε τη γυάλα, θα ανακοινήσουμε και θα το αφήσουμε στην άκρη για άλλες 2 με 3 ημέρες και στη συνέχεια θα σουρώσουμε και είναι έτοιμο για κατανάλωση. Το αφήνουμε λοιπόν στην άκρη για 2 με 3 ημέρες. Θα πάρουμε λοιπόν ένα άνετο σκεύος. Εγώ εδώ θα χρησιμοποιήσω μια κατσαρόλα πάνω στην οποία μπορώ να στηρίξω αυτό το σουρωτήρι και αυτό το οποίο θα κάνω σε πρώτη φάση είναι να αδειάσω το περιεχόμενο της γυάλας που έχει το εκχύλισμα του λεμονιού μέσα στην βότκα και το σιρόπι. Αυτές εδώ τις φλούδες δεν τις χρειαζόμαστε πλέον. Και αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι θα χρησιμοποιήσουμε ένα σουρωτήρι και ένα φίλτρο καφέ ώστε το λιμοντσέλο μας να γίνει πιο διαβιές και θα το αδειάσουμε σιγά σιγά. Εδώ θα χρειαστεί αρκετή υπομονή μέχρι να περάσει το λιμοντσέλο μέσα από το φίλτρο του καφέ. Πιστέψτε με όμως ότι αξίζει αυτή η διαδικασία, γιατί έτσι θα έχουμε ένα καθαρό διαβιές λικέρ. Θα περιμένουμε λοιπόν στραγγίξει και θα προσθέσουμε το επόμενο μέχρι να περάσουμε όλο το λιμοντσέλο από το φίλτρο του καφέ. Και αυτό που μένει να κάνουμε είναι να αδειάσουμε το λιμοντσέλο σε ένα μπουκάλι
Θα το σφραγίσουμε. Κοιτάξτε πόσο διαβιές πεντακάθαρο είναι το χρώμα του. Αν δεν χρησιμοποιήσετε το φίλτρο του καφέ, το λιμοντσέλο θα έχει μια πιο θολή εικόνα. Αυτό λοιπόν το οποίο θα κάνουμε είναι θα βάλουμε το λιμοντσέλο στο ψυγείο, γιατί όπως γνωρίζετε το λιμοντσέλο πίνεται πάντοτε παγωμένο. Και πάμε λοιπόν να σερβίρουμε λίγο λιμοντσέλο. Εδώ είμαστε. Δείτε το χρώμα και τη διάβγεια. Να δοκιμάσω και να σας πω και για τη γεύση. Στην υγεία σας. Η γεύση είναι πραγματικά απίστευτη, δεν περιγράφεται. Είναι ακριβώς αυτό που πρέπει να είναι, δηλαδή αλκοόλ, γλυκύτητα και έντονη γεύση και το άρωμα του λεμονιού, χωρίς όμως σε καμία περίπτωση να είναι ξινό. Μου έχει τύχει σε πολλά ιταλικά, εντός εισαγωγικών ιταλικά εστιατόρια, το λιμοντσέλο που συνήθως προσφέρουν στο τέλος να είναι ξινό, που σημαίνει ότι το έχουν φτιάξει με χυμό λεμονιού, γιατί δεν είχαν το περιθώριο να περιμένουν για να γίνει η εκχύληση. Είναι εντελώς λάθος. Το σωστό λιμοντσέλο είναι αυτό εδώ. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια. Να είστε όλοι καλά.